προχωρήστε σε μέτρα ενίσχυσης για τις επιχειρήσεις εστίασης. Μειώστε το ΦΠΑ στο 6%. Προχωρήστε σε επιδότηση των ενοικίων. Καταργήστε τον ειδικό φόρο κατανάλωσης για το πετρέλαιο των αγροτών. Μια μεγάλη κοινωνική κατηγορία. Παγώστε τις διακοπές ρεύματος, νερού, φυσικού αερίου. Επανασυνδέστε αυτές που διακόψατε πρόσφατα. Τηλεφωνίας και ίντερνετ. Είναι υπερβολές όλα αυτά, ε. Υπερβολή ήταν η είδηση που όλοι νιώσαμε, που όλοι ακούσαμε και παγώσαμε. Όταν την ακούσαμε, φαντάζομαι και εσείς. Δεν θέλω να διεκδικήσω δάφνες κοινωνικής ευαισθησίας. Είναι θέμα πολιτικών επιλογών. Ότι μια οικογένεια στην Κομωτινή παρακαλούσε να γίνει η διακοπή του ρεύματος λίγο αργότερα, διότι το παιδί ήταν στο ίντερνετ και έκανε τηλεμάθημα, τηλεεκπαίδευση. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι... Παρακαλώ ησυχία, παρακαλώ. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ναι, είμαι βέβαιος ότι πιστεύετε πως αυτά δεν συμβαίνουν στη χώρα μας, ακριβώς διότι εσείς φαντασιώνεστε ότι κυβερνάτε μια άλλη χώρα. Δεν ξέρω αν αυτή είναι το Λουξεμβούργο ή κάποια άλλη, αλλά κύριε Παπαδημητρίου, η Ελλάδα δεν έχει καμία σχέση με αυτή τη χώρα που φαντάζεστε ότι είναι, δυστυχώς.